Η είδηση της απώλειας της Μάρος Κοντού προκάλεσε ένα μεγάλο κύμα συγκίνησης στον καλλιτεχνικό κόσμο. Ηθοποιοί, τραγουδιστές και άνθρωποι της τηλεόρασης μοιράστηκαν φωτογραφίες, κοινές αναμνήσεις και λόγια αγάπης για τη σπουδαία πρωταγωνίστρια. Άλλοι στάθηκαν στο τεράστιο ταλέντο της και άλλοι στην αρχοντιά, το χιούμορ και τη γενεοδωρία που τη χαρακτήριζαν. Από τον Γιώργο Κωνσταντίνου και τον Ανδρέα Γεωργίου μέχρι νεότερους ηθοποιούς που είχαν την ευκαιρία να συνεργαστούν μαζί της, τα μηνύματα είχαν έναν κοινό παρονομαστή, τον σεβασμό για μια γυναίκα που άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στο θέατρο, τον κινηματογράφο και την τηλεόραση. Η Μάρο Κοντού μπορεί να έφυγε, όμως οι ρόλοι και οι ερμηνείες της θα συνεχίσουν να συντροφεύουν πολλές ακόμη γενιές. Καλό της ταξίδι!